είναι αφιερωμένη στον Δημήτρη Ζάχαρη και στην ποιητική του συλλογή «Προσοχή» εντός εκτελούνται έργα. Την εκδήλωση θα παρουσιάσουν η κυρία Αλεξάνδρα Χριστακάκη, δημοσιογράφος, η Μαρίνα Λαχανά, δημοσιογράφος και συμπολίτησά μας, και η εξαιρετική στιχουργός Ελίνα Νικολακοπούλου. Βεβαίως, με μεγάλη συγκίνηση έχουμε μαζί μας τον ίδιο τον καλλιτέχνη, τον στιχουργό, και πραγματικά εκπροσωπώντας το Δήμο, ως ειδική συνεργάτης του Δημάρχου και την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, την κυρία Μιουδάκη Αθανασάκου, η οποία για προσωπικούς λόγους βρίσκεται, οικογενειακούς λόγους, δυστυχώς δεν βρίσκεται κοντά να μας είναι στην Κρήτη. Είναι πραγματικά μεγάλη συγκίνηση για το Δήμο μας να τιμάει αυτό τον εξαιρετικό συνεργάτη. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα, παρακαλώ, Δήμαρχε, εάν μπορείτε να έρθετε να μας πείτε δύο λόγια. Ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Πρωτογνώρισα τον Δημήτρη τον Ζάχαρη όταν ανέλαβα πρόεδρος στον οργανισμό του Δήμου που ασχολείται με τους παιδικούς σταθμούς. Ο Δημήτρης ήταν το κομπιουτεράκι μας, να το πω έτσι λίγο πιο παραστατικά. Κράταγε το λογιστήριο, έκανε όλες τις ενέργειες που χρειαζόταν. Ένας άνθρωπος με πάρα πολύ αγάπη για αυτό που έκανε, πολύ δραστήριος, με αγάπη για την οικογένειά του. Θυμάμαι ότι πάντα τότε τα παιδιά ήταν πολύ μικρά τότε. Θυμάμαι και συζητάγαμε για διάφορα θέματα εκεί στο δημοτικό του Παπάγου που υπήρχαν. Ξαφνικά λοιπόν στην πορεία μαθαίνω ότι κάποια στιγμή έμαθε ότι πάσχει από μια ανίατη ασθένεια, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Στην αρχή ξαφνιαστήκαμε όλοι, πολύ περισσότερο ο ίδιος. Ο ίδιος από την αρχή βέβαια έλεγε: εγώ θα το πολεμήσω, όπως το πολέμησε, γιατί ο Δημήτρης είναι ένας μαχητής, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση για όλους μας. Και παρόλο που τα πράγματα έτσι εξελίχθηκαν και αντιμετωπίζει έτσι μια πολύ μεγάλη δυσκολία, ξεκίνησε και ήμασταν εδώ, νομίζω, περισσότεροι στο πρώτο βιβλίο, την πρώτη ποιητική συλλογή την οποία ανέβασε. Ξεκίνησε λοιπόν να μεταφέρει τη μεγάλη του αγάπη πλέον αυτό το γράψιμο με συναισθήματα τα οποία είναι μοναδικά. Νομίζω ότι αξίζει, όσοι δεν έχετε πάρει και το πρώτο βιβλίο, να το βρείτε, αλλά πολύ περισσότερο να αγοράσουμε όλοι το «Προσοχή, εντός εκτελούνται έργα». Δημήτρη, νομίζω το μεγαλύτερο έργο που έχεις κάνει για όλους εμάς είναι αυτή η επιμονή σου, αυτή η πίστη για τη ζωή, αυτή η αγάπη σου προς όλους μας, και μέσα από αυτό το βιβλίο νομίζω μπορούμε όλοι να νιώθουμε περήφανοι που σε γνωρίσαμε. Να είσαι καλά, να σε έχει ο Θεός καλά. Μας τιμούν με την παρουσία τους η Αντιδήμαρχη Λίλα Σουρανή, Κατερίνα Κούμα και ο πρώην Αντιδήμαρχος Βασίλης Γιαμάνης. Επίσης, βλέπω πολλούς. Ονομάζομαι Μαρίνα Λαχανά, είμαστε χρόνια φίλοι με τον Δημήτρη Ζάχαρη. Αυτό είναι που ήθελα να σας πω στην αρχή. Έχω παρακολουθήσει από κοντά και από μακριά τη πορεία του και ήθελα κατευθείαν να σας πω ότι δεν πρόκειται απλά για μια παρουσίαση μιας ποιητικής συλλογής, ωστόσο ξεκινάμε με ένα ποίημα του Δημήτρη από τη συλλογή «Προσοχή, εντός εκτελούνται έργα». Ο Δραπέτης. Τώρα μαθαίνω να κοιτάω τους άλλους και να τους βλέπω. Τώρα βρίσκω τον τρόπο να δραπετεύω από αυτή τη φάρσα που λέγεται ζωή. Αργά, νωρίς, ποιος μπορεί να πει. Έγινα κάθε χάδι και κάθε χτύπημα που δέχτηκα. Έχω μάθει το μυστικό. Μένει να μάθω να συγχωρώ. Να σας πω πως για τη δικιά μου
από τη δικιά μου εμπειρία, από τη δικιά μου γνώμη, από τη διπλανή πόρτα στην κυριολεξία, γιατί είμαστε και γείτονες ένα μεγάλο διάστημα, το ευνίδιο πρόβλημα υγείας του Δημήτρη, που το αφόπλησε ένα τόσο μεγάλο μέρος του οργανισμού του, του σώματός του, την ίδια όμως στιγμή του όπλησε το μυαλό με δύναμη και θέληση να μιλήσει όπως ποτέ πριν, με τρόπο ώστε κάθε σκέψη του, κάθε πράξη και κάθε του λέξη, όπως το λέει ο ίδιος, να έχει έναν κύριο αποδέκτη και αντίπαλο συγχρόνως στη ζωή. Να δώσουμε τον λόγο στη Λίνα Νικολακοπούλου, η οποία έχει προλογίσει το βιβλίο και έχει γνώση απόλυτη της ποίησης του Δημήτρη. Αγαπητέ Δημήτρη, αγαπητοί φίλοι που σήμερα, αυτή την Κυριακή, ο καθένας είπε ένα ναι μέσα του και βρεθήκαμε εδώ. Συναντιόμαστε λοιπόν σε αυτή τη διάσταση, γιατί έχουμε πολλές διαστάσεις μέσα μας που μπορούν να μας κάνουν να νιώθουμε συγγενείς ή ξένοι. Πάντως, αυτό που έχει σημασία, έχω πει στο πρόλογο ότι ο λόγος του Δημήτρη Ζάχαρη είναι όπως σχηματίζονται οι σταλακτίτες, είναι σταγόνα επί γνώσεως, ακρίβειας, υπομονής, και θέλω να γιορτάσουμε ουσιαστικά τη δίωδο που δίνει στον άνθρωπο η σιωπή και το βύθισμα σε βυθούς που όσο έχουμε την αυτονομία μας, τη σωματική και τις μέριμνες, τις πολλές και τρέχουμε δεξιά και αριστερά, δεν έχουμε ούτε το κουράγιο, ούτε το χρόνο να μας αποκαλυφθούμε οι ίδιοι στον εαυτό μας. Έχει ένα τίτλο η ποιητική του συλλογή «Προσοχή, εντός εκτελούνται έργα». Θεωρώ ότι αυτός ο τίτλος μας αφορά όλους, γιατί τις στιγμές που αποσυρώμαστε, κλεινόμαστε σπίτι μας και ψάχνουμε τον εαυτό μας, όλοι νοερά βάζουμε αυτή την ταμπέλα απ' έξω. Προσοχή, εκτελούνται έργα, γιατί όλοι είμαστε ευπαθείς την ώρα που σηκώνουμε τα μανίκια και θέλουμε την αλήθεια του εαυτού μας, των εμπειριών ζωής μας, των δυνάμεών μας, των ονείρων που μπορεί να είχαμε και τα αλλάξαμε για κάτι άλλο. Πάντως, ο κάθε ένας από εμάς έχει εσωτερικές διεργασίες που απαιτούν λεπτότητα, αφοσίωση και κουράγιο ψυχικό. Τον καμαρώνω, γιατί γράφει λιτά, γράφει περιεκτικά, και οπότε είπε και ο Δήμαρχος, ήταν μια πλευρά που φανερώθηκε επειδή κάτι άλλο εμποδίστηκε. Αλλά είναι το ψυχικό του σθένος είναι το σοβαρότερο και το δώσιμό του. Δηλαδή δεν τσιγκουνεύεται τα συναισθήματα τα οποία του γεννιούνται, δεν κάθεται να παραδοθεί σε ένα αβέβαιο αύριο, μαζεύει σαν τη μέλισσα τη γύρι, την κάνει ποίηση, την κάνει ομορφιά και μας την προσφέρει. Αυτό ήθελα να πω με λίγα λόγια και τον ευχαριστώ για τη ζωντανή του παρουσία σήμερα εδώ, γιατί ουσιαστικά ανεβαίνουμε όλοι ένα πόντο την ώρα που έχουμε ένα πρωταθλητή μπροστά μας. Αυτό. Δημήτρη, καταρχήν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι το κουράγιο γιατί βρίσκεσαι εδώ κοντά μας. Και επίσης, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που και χωρίς φωνή είσαι παρόν. Και είσαι ένα παράδειγμα για μας. Ευχαριστούμε πολύ. Τους χαιρετισμούς του Δημήτρη του Χριστόπουλου. Ο Δημήτρης ο Χριστόπουλος είναι ένας φιλόλογος, είναι συγγραφέας, προλόγησε μαζί με τη Λίνα τη δεύτερη ποιητική συλλογή. Θα ήθελε να είναι εδώ, αλλά ένα πρόβλημα υγείας δυστυχώς δεν το επιτρέπει. Να το ευχηθούμε και του Δημήτρη περαστικά, γιατί από ό,τι βλέπετε ο καθένας μας με ένα πρόβλημα πορεύεται σε αυτή τη ζωή. Τον Δημήτρη λοιπόν εγώ τον γνώρισα μέσα από τις λέξεις του, έτσι όπως τις είχε συντεριάξει στην πρώτη του ποιητική συλλογή. Αφού λοιπόν είδαμε αυτή την συλλογή, εγώ με τη Λίνα τον επιλέξαμε
και τον φιλοξενήσαμε, δηλαδή τη φωνή του, μέσα από τα ποίηματά του, στην εκπομπή που έχουμε στο δεύτερο πρόγραμμα και αφορά το βιβλίο. Γιατί πιστέψαμε σε αυτό που διαβάσαμε και στη δημιουργική του φλέβα. Ο ποιητικός του λόγος λοιπόν ήταν το κάλεσμα και όχι η περιέργεια για μια άγνωστη, τουλάχιστον και για τις δυο μας μέχρι τότε, νόσο. Διαβάζοντας τα κείμενά του, δημιουργήσαμε μέσα μας το ηχόχρωμα της δικής του φωνής. Φτιάξαμε τη φωνή σου, Δημήτρη. Τα κείμενά του έχουν, και δεν είχαν απλά, έχουν ένταση και έχουν φωνή. Ταξιδέψαμε μαζί σου, Δημήτρη, σε παγκάκια, πόλεις, βουνά, όπου μας πήγαινε ο στίχος σου, χωρίς να έχουμε την εικόνα ότι ταξιδεύουμε έναν άνθρωπο που είναι καθυλωμένος σε ένα πυρικό καροτσάκι. Εξάλλου σήμερα για πρώτη φορά τον βλέπουμε και όταν δεν έχεις την εικόνα ενός ανθρώπου, φτιάχνεις μια εικόνα από μόνος σου. Πάσχει από την όσο του κόκκινου. Οι στίχοι του έχουν την νοσταλγία της πραγματικής ζωής. Έχουν το πάθος για την ολική επαναφορά στη ζωή. Ακόμα και όταν σκοτεινιάζει ο Δημήτρης, ακόμα και όταν απογοητεύεται, έρχεται ένα άλλο ποίημα που τον ανασταίνει. Ανασταίνεται ο ίδιος, βάζει χρώμα στο μαύρο της καθημερινότητάς του, δίνει φτερά στην ελπίδα. Μαζί ταξιδέψαμε, Δημήτρη, επαναξιολογώντας και τις δικές μας πράξεις και τις δικές μας αξίες με ό,τι πορευτήκαμε μέχρι τώρα. Πολλές φορές, διαβάζοντας αυτά τα ποίηματα, επέστρεφα εδώ σε αυτό που λέμε στο αυτάκι της ποιητικής συλλογής για να δω το πρόσωπο και να δω και το βλέμμα του Δημήτρη. Όμως, όταν συνέχιζα την ανάγνωση, θόλωνε αυτή η εικόνα και ήταν σαν να ήμουν εγώ αυτός που σκέφτεται, που αναπολύει, που νοσταλγεί, που επιθυμεί, που συλλογάται. Και αυτό νομίζω, Δημήτρη, είναι η αξία της δικής σου τέχνης. Αυτό λοιπόν γιατί κατόρθωσες το ατομικό να γίνει συλλογικό. Το εξώφυλλο του βιβλίου, προσοχή, εντός εκτελούνται έργα, για μένα είναι ένας τίτλος αισιόδοξος. Ότι εκτελούνται δηλαδή έργα νοικοδόμησης πίσω από αυτό που φαίνεται ότι είναι ερείπιο, πίσω από αυτό που είναι χάλασμα. Μπορεί μάλλον να ξαναγίνει κατοικήσιμο το ερείπιο. Αυτή είναι μία ανάγνωση. Υπάρχει όμως και μια δεύτερη. Πολλές φορές πρέπει να επικεντρώνουμε στο εντός, στο μέσα μας και όχι μόνο στην εξωτερική εικόνα. Εκεί πρέπει να σκαλίσουμε γιατί εκεί είναι το ορυχείο. Ακόμα και αν έχει σκόνη, ακόμα και αν έχει σκοτάδι, έχει φόβο, έχει άγνωστο, εκεί μπορεί το όριγμα να είναι πολύτιμο. Μόνο ευάλωτο όμως δεν είναι χαλασμένο και χρησιμοποιώ λέξεις που χρησιμοποιεί στην ποίησή του ο Δημήτρης. Μπορεί να είναι φθαρτό, μπορεί να είναι απόρ, όμως παραχωρεί τη θέση του στη σκέψη και την καρδιά. Διαβάζοντας τα ποίηματα της νέας συλλογής του Δημήτρη, μπορεί ο αναγνώστης να ανακλείψει συναισθήματα, σκέψεις, παλαιμοδίες, εφιάλτες, αλλά και τα σωσίδια του ποιητή. Να ανακαλύψει τον ίδιο τον ποιητή. Να πω λοιπόν τη δική μου την ανάγνωση σε αυτά τα ποίηματα. Ξεκινάω από ένα ποίημα που έχει τον τίτλο Αγάπη. Και είναι το αίτημα της αγάπης. Η λαχτάρα και η ανάγκη της αληθινής αγάπης, την οποία αποζητάει να την βρει και να τη διαβάσει στα μάτια του άλλου. Δηλαδή, αυτό που αποζητάμε όλοι μας. Προχωράει στην ανάμνηση. Αυτή η κυριαρχία εκεί σε αυτό το ποίημα είναι η απόγνωση, το μαύρο, το σκοτεινό, το κατηφορικό. Η οδυνηρή επίγνωση ότι η ζωή μετατρέπεται σε μνήμη. Κερδίζει χώρο η μνήμη, εξαφανίζοντας το παρόν, εξαφανίζοντας τη ζωή. Γιατί είναι απόν το σώμα και είναι παρούσα μόνο η μάχη για να κρατηθεί ενεργό και ζωντανό. Όταν λείπει το δικό σου σώμα, όταν υπάρχει ως ανάμνηση, τότε επεκτείνονται, δοκιμάζονται τα όρια της υπομονής. Γράφει σε ένα άλλο του ποίημα ο Δημήτρης, καταθέτοντας τη συνεχή μάχη που δίνει για να μετρηθεί με τα δικά του όρια. Ο Δημήτρης, αλλά όπως και κάθε άλλος δημιουργός, βρίσκεται κάποιες φορές μπροστά στην απουσία μιας δημιουργικής έμπνευσης. Γιατί η ρουτίνα, όπως λέει ο Δημήτρης, είναι φωνική. Οι λευκές σελίδες παραμένουν άγραφες. Η φωνή του είναι βουβή. Η άβυσσος είναι βουβή. Το σώμα χωρίς λόγο. Η έμπνευση πουθενά την ψάχνει. Όμως αυτή η άβυσσος που φαινομενικά τον καταπροκτίζει, τελικά είναι αυτό το σπίρτο για τη δημιουργία. Σωσίδιο η γραφή για να αντέξει τις εκρήξεις του μυαλού, λένε οι στίχοι του. Σωσίδιο η γραφή έγραφε και η Μυρσίνη Σορβά στα απομνημονεύματά της όταν ήταν σε μια παράξενη ζώνη που έλεγε ου τόπος, έτσι τον αποκαλούσε. Ο ποιητής πολλές φορές, ο Δημήτρης, ενοχοποιεί τον εαυτό του και αναρωτιέται, μα ποιο έγκλημα ήταν αυτό που τον οδήγησε στην τιμωρία της ακινησίας ή στη δυνατότητα να επιλέξει ανάμεσα μόνο σε δύο κουμπιά, αυτά δηλαδή που χειρίζεται για να δίνει φωνή στη σκέψη του. Ο
Όταν είναι αβάσταχτη αυτή η βιωμένη πραγματικότητα, τότε ο άνθρωπος παραλογίζεται. Γιατί η ενοχή και μια σπάνια ασθένεια είναι παραλογισμός, Δημήτρη. Το αδιέξοδο της λογικής. Και μπροστά στον αιώνιο φόβο της οριστικής απουσίας, φοβάται πως έπεσε η οροφή του σπιτιού. Έτσι λέει μέσα στα ποίηματά του, αναρωτιέται. Τι είναι τελικά αυτό που μένει? Ένα υπαρξιακό ερώτημα για το αποτύπωμα που θα αφήσει ο καθένας μας στο πέρασμά του από τούτη τη ζωή. Ένα ερώτημα που πρέπει να μας απασχολεί όλους χαλασμένους, έτσι όπως είναι έκφραση που χρησιμοποιεί ο Δημήτρης και όχι. Δημήτρη, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα δώρα της ποίησής σου. Εσύ θα βάλεις το κουράγιο και την υπομονή. Η επιστήμη, είμαστε βέβαιοι ότι θα συνεισφέρει στο όνειρό σου με την πρόοδό της. Και εμείς κάνουμε προσευχή σύντομα τα έργα ανοικοδόμησης να έχουν ταμπέλα και να λέει αποπεράτωσης. Ευχαριστούμε πολύ. Σχεδόν πλησιάζοντας προς το τέλος της δικής μας συμμετοχής σε αυτή την παρουσίαση, θα σας διαβάσω ακόμη ένα ποίημα του Δημήτρη Ζάχαρη. Είμαι ένα δέντρο, φύτρωσα κάποτε κι εγώ, με περισσή αγάπη, άδολη, μεγάλωσα. Έκανα κορμό, κλαδιά, φύλλα και καρπούς. Στον κορμό μου χαράχτηκε ο έρωτας. Στα κλαδιά μου κελάιδησε η ελευθερία. Το πιο σημαντικό, με αγκάλιασαν παιδιά με μάτια όλο ελπίδα. Μα ξαφνικά αρρώστησα. Σταμάτησα να κάνω καρπούς, πέσανε τα φύλλα, ξεραθήκαν τα κλαδιά, ούτε σκιά δεν κάνω πια. Ένας γέρικος κορμός μόνο έχω μείνει, που σε πείσμα όλων έχω ακόμα ρίζες ζωντανές. Μου θυμίζουν διαρκώς ότι έστω και έτσι, πληγωμένος, είμαι ακόμα ένα δέντρο. Με λέξεις λιτές και ακριβείς, ορίζει δυνατά νοήματα και ακριβά συναισθήματα. Ο Δημήτρης Ζάχαρης, τελειώνοντας να υπογραμμίσουμε ότι η δυτική συλλογή προσοχή εντός εκτελούνται έργα κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Αποστακτήριο, θα ήθελα να υπογραμμίσουμε επίσης τη σπουδαιότητα και τι σημαίνει να έχουμε δημοσιογράφους όπως η Αλεξάνδρα Χριστακάκη, η οποία βρίσκεται δίπλα μου και με τιμάει με τη φιλία της. Γιατί η Αλεξάνδρα επιλέγει θέματα όπως αυτό, εκτός από όλα τα άλλα που επιλέγει, αλλά θέματα που παρουσιάζει στην εφημερίδα Την Αυγή. Επίσης, στην ίδια υπογράμμιση θέλω να βάλω και την εφημερίδα τη συγκεκριμένη που φιλοξένησε τη συνέντευξη του Δημήτρη, που μπήκε και στην πρώτη σελίδα η παραπομπή για τη συνέντευξη που ακολουθεί. Δεν νομίζω ότι έχουμε πολλές ευκαιρίες ή πολλές εφημερίδες ή πολλούς δημοσιογράφους που να επιτελούν αυτό το λειτουργήμα. Στο τέλος, θα ήθελα να πω ότι όλα αυτά που συμβαίνουν αυτή την ώρα οφείλονται στο Δημήτρη. Εκείνος τα σκέφτηκε, τα έγραψε, τα οργάνωσε, μας συντόνισε με αυτά τα δύο δάχτυλα και με αυτό το μυαλό. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε τέτοιους ανθρώπους, αλλά χρειαζόμαστε και ένας τον άλλον. Έτσι θα πάμε τη ζωή παραπέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Το ενδιαφέρον από αυτή την κοινική συλλογή και την επιμελήθηκε η Πέννη Βλάχου, η οποία επίσης είναι μία ασθενής που πάσχει από την ίδια νόσο. Και δεν ήταν σήμερα μαζί μας, ενώ θα ήθελε, αλλά έγραψε κάτι και υπάρχει εδώ κάποιος που μπορεί να το διαβάσει. Τα δύσκολα. Καλησπέρα, ονομάζομαι Παφραλίδου Δέσποινα, είμαι η προσωπική βοηθός της κυρίας Πέννης Βλάχου, της επιμελήτριας και πολύ καλής φίλης του Δημήτρη, και θέλω να μεταφέρω δύο λόγια. Δημήτρη. Θα μου επιτρέψετε να αποταθώ στον δικό μου Δημήτρη, τον φίλο μου, τον συναγωνιστή, τον ποιητή, τον άνθρωπο με αλφα κεφαλαίο.
Αγαπημένο μου Δημήτρη, σε ξέρω κοντά 5 χρόνια. Είδες τι γρήγορα περνάει ο καιρός, όταν περνάς καλά, αστείο ήταν. Τα έχουμε καταφέρει μέχρι στιγμής. Κοίτα μας, ζούμε. Και εσύ γράφεις και εγώ διορθώνω. Συγγνώμη. Θυμάσαι πριν από 3 χρόνια νομίζω, όταν μου είπες ότι γράφεις ποίηματα, μου έστειλες να διαβάσω 2-3. Τα διάβασα και σκέφτηκα. Αυτός γράφει καταπληκτικά, υπέροχα, μοναδικά. Έχει αυτό το κάτι που βρίσκεις σε σπουδαία μυαλά και ψυχές που σφίζουν από συναίσθημα, αλλά μπορεί να τα καταφέρει κιόλας με λέξεις. Μου έστειλες κι άλλα, όλα γεμάτα συναίσθημα, λίγο μαύρα, αλλά και κάπου φαίνεται μια αισιόδοξη διάθεση. Σκέψεις, ιδέες, πράξεις, δικές σου, δικές μου, των άλλων, όλων. Σου είπα, το είπα, τρόπος του λέγει φυσικά, σου έγραψα πιο σωστά, ότι θα πρέπει να τα εκδώσεις. Εγώ θα αναλάβω την επιμέλεια, σου δήλωσα. Θυμάσαι τι μου απάντησες. Δεν θα το πω μπροστά στον κόσμο, όμως με κορόιδεψες και έγραψες ότι λέω βλακίες ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Και πού είμαστε τώρα, Δημήτρη? Εδώ, στην παρουσίαση της δεύτερης ποιητικής σου συλλογής. Πόσο χαίρομαι για εσένα, για εμάς. Έγραφες και μου έστελνες, ακατάπαυστα, ασταμάτητα, διόρθωνα. Μέρα νύχτα. Μας πήρε καιρό. Εσύ με τον αντίχειρα, εγώ με τον δείκτη. Είμαστε απίστευτο δίδυμο. Με την πλάκα μας, με τα παρατσούκλια μας, με την ίδια κοσμοθεωρία, με αισιοδοξία, με την πανάθο μας. Με δυσκολία, με απογοήτευση, με θυμό, με πόνο, κοντά στο τέλος. Μπορώ πια να σου πω τα πάντα. Είσαι ο καλύτερος μου φίλος και ο αγαπημένος μου ποιητής. Και επίτρεψέ μου μετά τον Καβάφη. Θα ήθελα να κάνουμε κάτι από κοινού. Εγώ πεζώ, εσύ ποίηση. Εύχομαι να τα καταφέρουμε, να προλάβουμε. Σε θαυμάζω, σε πονάω, σε αγαπάω πάρα πολύ. Είμαι τόσο περήφανη για σένα. Σου αξίζουν όλα τα καλά του κόσμου. Ελπίζω να γίνει το θαύμα που περιμένουμε. Με αγωνιστικούς χαιρετισμούς, το μόντο σου. Και με την ευκαιρία που μου δίνετε σήμερα, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα παιδιά της NBA Ελλάς, τους συνεργάτες όλους, ναι, που συμπαραστέκονται, βοηθούν με κάθε τρόπο, μας επισκέπτονται στους χώρους μας και φυσικά μας υποστηρίζουν. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Μαρίνα, πριν διαβάσεις αυτά που έχει γράψει ο Δημήτρης ο Ζάχαρης, ένα ποίημα που επιλέγει η Λίνα από την ποιητική συλλογή. Με εντυπωσίασε ένα ποίημά του και λέω πόσο δίκιο έχει, αλλά τις τελευταίες μέρες βλέπω, καταλάβετε γιατί το θίγω, άλλες συμπεριφορές από τα παιδιά. Λοιπόν, έχει τίτλο «Οι πληγές». Κάποια παιδιά γυρνάνε σπίτι από το παιχνίδι χωρίς πληγές και αίματα στα γόνατα. Οι γονείς είναι ήσυχοι, δεν μπορούν καθόλου το αίμα. Τα παιδιά κλεισμένα μέσα σε κουτιά. Τριγύρω τους οθόνες αποβλακώνονται. Οι γονείς είναι ήσυχοι, δεν μπορούν καθόλου την κρίνια. Τα παιδιά από την άλλη συνήθισαν το αίμα στις οθόνες. Και αύριο, τι θα γίνει αύριο? Πόσο αίμα θα πρέπει να χυθεί για πληγές που δεν άνοιξαν ποτέ? Είναι συγκλονιστική η παρατήρησή του. Και βλέπουμε τα παιδιά. Επιθυμία του Δημήτρη είναι να σας διαβάσω 2 λόγια που έγραψε για αυτή την παρουσίαση. Πέρασε 1,5 χρόνος από τότε που κυκλοφόρησε η πρώτη ποιητική μου συλλογή.
Από τότε που με το άγχος του πλωτάρι άνοιγα την εξώπορτά μου και έδειχνα εικόνες και ό,τι άλλο είχα στο μυαλό και την ψυχή μου. Προσπάθησα να εξηγήσω τα ανεξήγητα. Προσπάθησα να πω στο κοινό τι εννοώ με τις λέξεις μου. Η ποίηση όμως είναι ό,τι αντιλαμβάνεται κανείς. Όπως λέει και ο Εντγκάρ Ντεγκά, τέχνη δεν είναι αυτό που βλέπεις, αλλά αυτό που κάνεις τους άλλους να δουν. Ο τρόπος που κάποιοι άνθρωποι προσέγγισαν το έργο μου, ο τρόπος που έκαναν χώρο για να υποδεχτούν τις λέξεις μου μέσα τους, ήταν εντυπωσιακός. Παγιδευμένος σε μια σύγχρονη δίκη του Κάφκα, όπου δεν μπορούσα να βρω απαντήσεις πουθενά, η μόνη διέξοδος ήταν να συνεχίζω να σκάβω όλο και πιο βαθιά, να αντιμετωπίζω φοβίες, να ψάχνω νοήματα. Αποτέλεσμα αυτής της διαδρομής είναι και η δεύτερη ποιητική συλλογή που παρουσιάζεται σήμερα. Μια διαδρομή που βρίσκεται ακόμα σε εξέλιξη και είναι ένας καθημερινός αγώνας επαναπροσδιορισμού μιας πραγματικότητας πέρα από τα δεσμά του φυσικού σώματος και του χρόνου. Θα κλείσω τη σημερινή εκδήλωση με ένα γνωμικό το οποίο παλιότερα κοσμούσε πολλά σπίτια στην Ελλάδα. Σήμερα νεμού, αύριο εταίρου και ουδέποτε τεινός. Δηλαδή σήμερα δικό μου, αύριο άλλου και ποτέ κανενός. Είτε πρόκειται για υλικά αγαθά, είτε για οτιδήποτε άλλο, οφείλουμε να ανοίξουμε την καρδιά μας και το νου μας. Κάνουμε χώρο για ενσυναίσθηση, αλληλεγγύη και συμπερίληψη σε όσους σήμερα δεν έχουν, σε όσους δεν μπορούν, σε όσους είναι διαφορετικοί. Αποκλείουμε τη μυσαλλοδοξία, το ρατσισμό και την αδιαφορία από το εννοήν, λέγει και πράτη μας. Δηλαδή από τη σκέψη, το λόγο και τις πράξεις μας. Γιατί μόνο έτσι μπορούμε να νικήσουμε. Πρέπει να νικήσουμε και θα νικήσουμε. Δυνατά. Έτσι, όλοι μαζί. Το πιο σπουδαίο είναι ότι μοιάζουμε να είμαστε χωρισμένοι, καθένας κάτι άλλο, ενώ ουσιαστικά είμαστε συνδεδεμένοι όλοι. Έτσι, αγάπη, χαμόγελο δεν αξίζει τίποτα άλλο στη ζωή και πείσμα, δύναμη ψυχική. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε να διαβάσετε το βιβλίο του Δημήτρη Ζάχαρη και να έχετε μια καλή Κυριακή.